Το Dios. Παρακαλώ. Πρέπει να σας πω ότι το κινητό μου βρίσκεται εκεί. Περίμενε να το δει. Κινητό σου. Κοίτα κοντά. Αυτό είναι δύο όψεως. Α, ωραίο κοντά. Θα κολλήσει από εκεί τώρα και θα το Καλά, εντάξει, ο μηχανικός, άμα σου λέω εγώ μηχανικός, τώρα άστα τώρα. Περίμενε. Τώρα ο κύριος εδώ πέρα. Εδώ, ο κύριος είναι μηχανικός, έχει βάλει δύο όψεων. Διπλής όψεως αυτοκόλλητο, ναι, με μακρύ κοντάρι, να κολλήσει το πρώτο εκεί. το οποίο δεν το βγάλε από πριν, το έβαλε τώρα, ναι. Κατάλαβες, για να μπορεί, μπράβο, και τώρα θα το πάρουμε εκεί, να το πιάσουμε. Περίμενε να το παίρνει κάμερα. Περίμενε, και αν με το πιάσουμε να μου τριβήσει τη μύτη. Κάτσε να βάλω το εφεδρικό, δείξε και το εφεδρικό εδώ. Περίμενε, τώρα κάνω zoom in, περίμενε. Κάνω zoom in. Κοίτα, έχω μεγάλη detail. Όπα καλός. Πες στο δικό μου τώρα. Να πες στο δικό μου. Όπα. Εγώ βάζω. Γρήγορα, κινήσου. Μην φοβάσαι τίποτα τώρα. Όψε το φυλακή. Όψε το φυλακή. Μην ξαναπέσει. Λοιπόν, παραδέχεται. Σε παραδέχομαι, λέει. Σε παραδέχομαι, λέει. Σε παραδέχομαι, δηλαδή. This is going to YouTube. YouTube.